Ρε φούλα. Η τελευταία φράση πρέπει να κρατήσουμε. Κάτσε Γιάννη μου λίγο, γιατί εγώ με την Εφη από τότε που κάνουμε το πρωινό από το 2003, η Εφη έχει έρθει πάμπολες φορές εδώ και για να τραγουδήσει και να χορέψουμε. Η Εφη δεν ήταν έτσι. Δηλαδή, αυτό το ότι μπήκε σε μια διαδικασία να τη βλέπουμε στο τέλος, νομίζω τους τελευταίους 5 μήνες ή 1 χρόνο εμφανιζόταν η Εφη ντυμένη με περούκες, ντυμένη πάνω σε άλογα. Δηλαδή, εμένα πολλές φορές που ερχόταν εδώ, γιατί πάντα κάναμε συζητήσεις με την Εφη, πολλές φορές, και επειδή την άκουγα το πώς μιλούσε, της έλεγα, θυμάστε και κάποιες φορές και στο παλιότερο στον πέρσι που καθόμασταν στα σκαλοπάτια, και της λέω, μήπως είναι λίγο εγωιστικό αυτό που λες συνεχώς για σένα, που μου μιλάς, που λέω, μήπως να μείνεις μόνο στο τραγούδι, της τα έλεγα, και μπαίνα σε μια διαδικασία να την έβλεπα, γιατί έτσι πάντα υπήρχε μια αγάπη που είχαμε εδώ αναπτύξει. Δεν βγήκαμε ποτέ. Εγώ έμεινα 4 μέρες μαζί της. Είχα πάει στο σπίτι της, στο πατρικό, είχα πάει στη Λίμνη Πλαστήρα, είχαμε κάνει πράγματα τα οποία δεν έπρεπε να γίνουν. Είχαμε κάνει βαρκάδα μέσα στη λίμνη, μέσα στο καταχύμωνο, μέχρι γουρούνες είχαμε οδηγήσει. Γιατί τα κάνατε τότε, ρε Σιμάνο, γιατί εγώ είχα το συντάκτη μου. Λοιπόν, από εκείνη τη στιγμή μέσα στο βίντεο η γυναίκα μου λέει, τώρα φέρτε μου διαστημόπλιο να μου πάτε στον Άρη. Μάλιστα. Για να μου καλύψει τις ανάγκες μου. Ναι, κοίταξε, τότε αυτό θέλω να πω, ότι ίσως υπήρξε μια σύγχυση μες στο μυαλό της εκείνη το διάστημα, αλλά το ζήτημα είναι το ότι, όπως το είπε και η ίδια, δεν φταίει κανείς. Δηλαδή, το τι σου προτείνει μια εκπομπή, και αυτό το λέω με τη λογική του ότι. Εννοείται. Εδώ μας έχουν προτείνει πάρα πολύ. Εδώ έχουν προτείνει από φωτογραφίσεις τρελές μέχρι οτιδήποτε. Δεν έχεις επιλογές να αρνηθείς. Να αρνηθείς. Νομίζω ότι η Εφη από την καλή της την καρδιά το πάθει αυτό. Έτσι ξεκίνησε πάρα πολύ. Από την καλή της καρδιά μπήκε σε διαδικασία. Άντε να κάνουμε και αυτό το χατήρι, άντε να κάνουμε και αυτό το χατήρι. Άρα φταίνει οι εκπομπές. Μισό λεπτό. Και η ηρωνία των εκπομπών μετά. Όλοι φταίνε. Θέλω να πω ότι εγώ δεν λέω ότι φταίει ο ένας ή ο άλλος μόνον, αλλά δεν μπορώ να βγάλω απ' έξω τις εκπομπές όταν τις δείχνανε, τρέχανε να κάνουν, ας πούμε, το αρνί της, πως το πήγαινε στην μπανιέρα. Εγώ το λέω, εγώ την έβαλα κάτι κοκορέτσι. Πρόσεξε λίγο. Πότε τα έβαλες αυτά? Πέρσι, στο κανάλι που δούλευα. Μανώ. Είχαμε πάει πάνω στη Λίμνη Πλαστήρα και την έβαζα να μου πλένει τα ντερά και να μου αποτελεί κοκορέτσι. Κοίταξε τώρα, αυτό πάλι δεν το λέει. Έτσι όπως μου το λες, δεν είναι κακό. Γιατί θα μπορούσε να μου πεις και εμένα να πάω να φτιάξουμε ένα κοκορέτσι στο χωριό και να σου λέει. Άκου να δει. Κατάλαβες. Άρα μου πεις να μαγειρέψω ένα κοκορέτσι στο χωριό. Άρα Γρηγόρη μην κοροϊδευόμαστε. Είναι άλλο να το πούν σε σένα και άλλο να το πούν στην Εφη. Θα το κάνεις, Γρηγόρη? Ρε παιδιά, το κοκορέτσι. Εγώ δεν θα το κάνω. Δεν θα το κάνεις. Ναι, άλλο λέω. Αλλά συγγνώμη, ήρθε το νηστικό αρκούδι από την Εφη και μαγείρεψα στην Ισιώτησα. Καλά, δεν είναι το ίδιο τώρα. Και δεν Δεν είναι είναι το το ίδιο. ίδιο. Δηλαδή, αν σου πούνε εσένα πλένε τον Άρνη στην μπανιέρα. Ναι, δεν θα το κάνω. Όχι, άλλο σου λέω. Ναι. Και πες ότι το κάνεις. Δεν θα γράψεις το ίδιο με την Εφη που έπλαινε το πρόβατο. Δηλαδή, κάποια πράγματα είναι εξόφθαλμα ότι είναι εγώ δεν θα τραβηγμένα. ήθελα να το κάνω κιόλας. Αγάπη σου άλλο. Ναι, Και πες συμφωνώ. ότι το κάνεις. Ναι. Πάλι δεν θα γινόταν κάτι, ας πούμε. Ξέρω εγώ, ο Γρηγόρης παίρνει το. Καταλαβαίνεις. Δεν μου αρέσει ακόμα, κοίταξε, απλά έχει μια λογική για το πώς Σου μιλάει για κάποια άτομα διαφορετικά που το έχουν πώς θα το κάνεις εσύ και πώς θα το κάνει και κάποια η Μεθόδη, άλλη φόρτιση από κάποια άλλα. Σοφάκι. Η Εφη ήταν σε ένα όριο, έτσι δεν είναι, που μπορούσε οτιδήποτε να Και το θεωρηθεί και βίντεο που θα σκεφτεί για τον εκμεταλλεύτηκε. Γρηγόρη και για την Εφη τη Θόντη δεν είναι διαφορετικό από τον δημοσιογράφο. Άλλη θα είναι η μουσική για σένα. Ναι, παιδιά, τώρα. Άλλη θα είναι Να σε ρωτήσω κάτι. Αυτό πάλι είναι σχετικό, μωρέ μάνα. Στο λέω ξανά, Όχι, στο λέω ρε, σχετικό. Γρηγόρη. Είναι αν εγώ αρχίσω και κάνω διάφορα πράγματα μέσα στο βίντεο, μετά η μουσική θα αλλάξει κιόλας. Δηλαδή δεν ξέρει. Τι θα κάνεις, αυτό θέλω να πω. Τι θα κάνω, δεν ξέρω. Εμένα, ας πούμε, μου λένε να Δεν θα έρθουν τα κάνεις, να έρθουν στο είπε. σπίτι να τραβήξουν μια συνέντευξη. Εγώ το προσωπικό μου χώρο, το σπίτι μου, εκεί που κοιμάμαι, που κάνω έρωτα, εκεί που τρώω και εκεί που ξαπλώνω, δεν θέλω να το δείξω σε κανέναν. Θέλω να το δείξω σε μένα, στους φίλους μου. Αυτό που λες δεν Θα έχει σου πω ότι σχέση με την Βρε Γιάννη μου, επεισόδια, ξέρω τώρα όμως. εσύ γιατί υπερασπίζεσαι τα περιοδικά που βγάζετε φωτογραφίες μέσα στα σπίτια. Εγώ σου Η λέω. Εφη Θόδη, μισό λεπτό, και μιας και το λες, η Εφη Θόδη ειδικά δεν έχει δώσει συνεντεύξεις σε περιοδικά, είναι ένα πρόσωπο το οποίο μία-δύο έχει δώσει. Ήταν στην τηλεόραση. Ήταν κυρίως τηλεοπτικά παιδιά. Κυρίως και τηλεοπτικά, δεν γιατί έχει δεν έχει δώσει δώσει παιδιά. πράγματα. Όμως δεν μπορείς να διαχωρίσεις τις συνεντεύξεις στα περιοδικά. Το είχε Όπως πει ο τις Στράτος, φραστικές. γιατί το Αυτό είχε- το πράγμα λειτουργεί συνολικά στη φόρτιση ενός ανθρώπου συναισθηματικά. Το είχε πει Δεν ο είναι γιατρός ξεχωριστό. Υπήρξε ότι πάντως είναι, και υπάρχουν περίοδο. άτομα, συγγνώμη βρε Μάνο, γιατί Νιώθουν απαραίτητα. όχι, που δεν είναι έτοιμα για κάποια ναι, πράγματα. ναι, Αυτή η περίοδο όταν δούλευα εγώ στην Traffic που δεν υπάρχει πια, μου έβαλε την τηλέφωνο ίδια και μου λέγεται ένα πρωτοσέλιδο, θα κάνουμε. Μάλιστα. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι μακάρι να σε ευχηθούμε να είναι περαστικά, Αλλά να είναι θα καλά. προετοίμαστε για όλο αυτό. Ας πούμε ότι έκλεισε αυτός ο κύκλος και ότι νοερά μακάρι να τη δούμε μόνο όπως παλιά από τότε στιγμές να τραγουδάει, να υπάρχουν μαζί της μουσικοχορευτικά Αυτό ακριβώς μισό, που είπε έτσι. στο τελευταίο της, την τελευταία φράση. Είπε ότι για μένα τελειώσανε τα Μακάρι. καραγκιόζηλίκια και να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Λοιπόν, να μαγειρέψουμε. ναι, πάμε να μαγειρέψουμε, να τη μαγειρέψεις εσύ, να τη Μέρη με τα ωραία της θα μαργα... Τα ωραιότερα θα σου έχω αγορασμένα, μαργαριτάρια στο λαιμό που είναι... Μερούλα μου. Λοιπόν, αυτό. Στον βυθό, στον βυθό.